Ο συμπαραστάτης του Δημότη και της επιχείρησης είναι ένας θεσμός για την επίλυση διαφορών. Δεν είναι ένας αστυνόμος, δεν είναι ένας εισαγγελέας, έχει πολύ περιορισμένες αυτεπάγγελτες δυνατότητες. Όλη η δουλειά βασίζεται στην καταγγελία, στο τι θα φέρουν οι πολίτες ως πρόβλημα του Δήμου, επιδιώκοντας την επίλυσή του τη διαμεσολαβητική. Δηλαδή με το διάλογο, με τη συζήτηση, με τις επιστολές και τα έγγραφα που στέλνουμε στις υπηρεσίες του Δήμου, να τους πιέσουμε να απαντήσουν, να λύσουν τα προβλήματα, όχι μόνο να μείνουν στα λόγια και στις διαβεβαιώσεις, στις γραπτές και τις πληροφορικές, αλλά να κάνουν και το βήμα για την επίλυση. Η επίλυση των διαφορών με το Δήμο Αθηναίων μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Μπορεί να γίνει είτε με δικαστικό τρόπο, είτε με εξοδικαστικό. Εμείς είμαστε ένα μέρος των δυνατοτήτων που δίνει η εξοδικαστική επίλυση της διαφοράς. Άλλοι τρόποι είναι ο συνήγορος του πολίτη, που ούτως ή άλλως λειτουργεί από το 1998 και είναι η κεντρική ανεξάρτητη αρχή, η οποία δέχεται τις αναφορές των πολιτών για όλο τον δημόσιο τομέα συμπεριλαμβανομένου και της τοπικής αυτοδιοίκησης, άρα και του Δήμου Αθηναίων. Και με τον Καλλικράτη έχουμε επίσης και άλλους θεσμούς. Έχουμε την Οικονομική Επιτροπή του Δήμου Αθηναίων, η οποία έχει αρμοδιότητα να συνάπτει εξοδικαστικές επιλύσεις των οικονομικών διαφορών που υπάρχουν με το Δήμο. Να ξέρετε ότι αν η διαφορά σας είναι οικονομικής φύσης και είναι μέχρι 30.000 ευρώ, μπορεί να εισαχθεί στην Οικονομική Επιτροπή του Δήμου Αθηναίων, η οποία είναι ένα όργανο που αποτελείται από δημοτικούς συμβούλους όλων των παρατάξεων και συνεδριάζει, ύστερα από εισηγήσεις βέβαια από τις υπηρεσίες, για να αποφασίζει για τα οικονομικά θέματα. Πάνω από 30.000 ευρώ την αρμοδιότητα αυτή την έχει το ίδιο το Δημοτικό Συμβούλιο. Υπάρχει επίσης η Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, η οποία έχει τις δικές της αρμοδιότητες και αυτή για επιλύσεις προβλημάτων. Και υπάρχει και η Αποκεντρωμένη Διοίκηση Αττικής, η οποία είναι ένας θεσμός, όπως ξέρετε, ο οποίος βρίσκεται πάνω από τους Δήμους, ασκεί τον έλεγχο νομιμότητας από την πλευρά του κράτους και από όλους αυτούς τους θεσμούς που σας είπα είναι ο μόνος ο οποίος μπορεί να καταργήσει αποφάσεις του Δήμου. Δηλαδή, ακύρωση αποφάσεων δεν μπορεί να γίνει ούτε από τον συνήγορο του πολίτη, ούτε από τον συμπαραστάτη του Δημότη, ούτε από τις επιτροπές που σας είπα. Η Αποκεντρωμένη Διοίκηση Αττικής, με έλεγχο νομιμότητας και με προσφυγή καθενός που έχει ένομο συμφέρον, μπορεί να ακυρώσει απόφαση του Δήμου. Τώρα, η διαμεσολάβηση τι είναι? Η διαμεσολάβηση είναι μια δυνατότητα που βασίζεται στο θεσμό του Ombudsman, όπως λέγεται διεθνώς. Έχουμε τον συνήγορο του πολίτη, έχουμε τον Ευρωπαίο Διαμεσολαβητή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο κ. Διαμαντούρος είναι ο απερχόμενος συνήγορος του Ευρωπαίου πολίτη για την κακοδιοίκηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε τον συνήγορο του καταναλωτή από το 2004 για τις διαφορές τις καταναλωτικές που υπάρχουν εναντίον των εμπόρων, των επιχειρήσεων κλπ. Πιο πρόσφατα έχουμε τον συνήγορο του φοιτητή με το νομοσχέδιο για την εκπαίδευση και πολύ πιο πρόσφατα έχουμε το μεσολαβητή του τηλεθεατή στην νέα ελληνική ραδιοτηλεόραση, ίντερνετ κλπ. Όταν και αν θα εφαρμοστεί αυτό. Έχουμε λοιπόν σιγά σιγά μια κουλτούρα έτσι συνηγόρων, ανεξάρτητων δηλαδή φορέων που δέχεται καταγγελίες. Τώρα, ο Καλλικράτης αρχικά, στο αρχικό νομοσχέδιο, η διατύπωση ήταν συνήγορος του Δημότη. Είναι ένας θεσμός που ούτως ή άλλως ο συνήγορος του Δημότη λειτουργεί σε πόλεις της Ευρώπης, δέχεται καταγγελίες πολιτών. Στη Ζηρίχη, στο Άμστερνταμ, κάποια στιγμή συγκεντρωθήκαμε οι συνήγοροι και επιδιώξαμε να φτιάξουμε ένα δίκτυο για να συντονίσουμε τις ενέργειές μας. Και ενώ αρχικά ο Καλλικράτης, στο αρχικό νομοσχέδιο, αν μπείτε στο opengov.gr, θα δείτε ότι το σκεπτικό ήταν να αναθέσουμε σε ένα δημοτικό σύμβουλο αυτή την αρμοδιότητα, σιγά σιγά εγκαταλείφθηκε αυτή η σκέψη και αποφασίστηκε ότι όχι, θα πρέπει το Δημοτικό Συμβούλιο να επιλέγει ένα πρόσωπο εκτός Δημοτικού Συμβουλίου, με αυξημένη πλειοψηφία, δηλαδή η εκλογή θα είναι διαπαραταξιακή, προκειμένου να εγγυάται ακριβώς τη μεγαλύτερη δυνατή ανεξαρτησία και αμεροληψία σε σχέση με πολιτικές και κομματικές και παραταξιακές εξαρτήσεις. Έτσι λοιπόν έχουμε με τον νόμο 3852 του 2010, τον Καλλικράτη δηλαδή, το συμπαραστάτη του Δημότη και της επιχείρησης, όχι συνήγορο του Δημότη, συμπαραστάτη, για να μην έχουμε την σύγχυση με τον συνήγορο του πολίτη. Η αποστολή ποια είναι? Δεχόμαστε καταγγελίες από άμεσα θυγόμενους πολίτες και επιχειρήσεις για κακοδιοίκηση από τις υπηρεσίες του Δήμου, από τα νομικά πρόσωπα του Δήμου, όπως είναι ας πούμε το Βροφοκομείο, ο Πανδά, και από τις επιχειρήσεις του Δήμου, όπως είναι ας πούμε ο 984, η αναπτυξιακή η αναπτυξιακή επιχείρηση κλπ. Δεχόμαστε λοιπόν καταγγελίες από τους φορείς, όχι καταγγελίες που αφορούν τα όργανα τα αποφασιστικά. Δηλαδή, όχι καταγγελίες που αφορούν τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, τις αποφάσεις των Συμβουλίων των Δημοτικών Κοινοτήτων, τις αποφάσεις της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής της Οικονομικής Επιτροπής. Οι καταγγελίες για αυτό το φάσμα των οργάνων
πρέπει να πηγαίνουμε στην αποκεντρωμένη διοίκηση Αττικής με προσφυγή για λόγους νομιμότητας. Η δική μου δουλειά λοιπόν είναι να δέχομαι αυτές τις καταγγελίες, να τις εξετάζω, να εξετάζω κατά πόσο είναι βάσιμες και από εκεί και πέρα να επιδιώκω τη διαμεσολαβητική επίλυση των προβλημάτων. Αυτό γίνεται με την αποστολή εγγράφων στα οποία αναλύουμε το πρόβλημα, παραθέτουμε τη νομική βάση και τα νομικά προβλήματα που έχει τυχόν προκαλέσει η υπηρεσία του Δήμου και προτείνουμε την υπηρεσία να προβεί στην επίλυση των προβλημάτων. Άρα είναι της υπηρεσίας το θέμα, εάν θα το ακολουθήσει. Εάν δεν το κάνει, εμείς επιμένουμε. Μπορεί να έρθουμε με δεύτερο έγγραφο, μπορούμε να έρθουμε οργανώνοντας μια σύσκεψη διαμεσολάβησης, καλώντας δηλαδή την πλευρά των καταγγελόντων και την πλευρά της υπηρεσίας, προκειμένου από κοντά να συζητήσουμε για το πώς θα λυθεί καλύτερα το πρόβλημα. Σε εμάς όμως έρχονται μόνο οι άμεσα θυγόμενοι πολίτες και επιχειρήσεις. Αυτό στενεύει πάρα πολύ το εύρος των καταγγελόντων. Δηλαδή, έτσι όπως είναι η διατύπωση του Καλλικράτη, δεν μας επιτρέπει, ας πούμε, να έρθει ένας σύλλογος και να πει: είμαι ο σύλλογος τάδε, κάνω καταγγελία γιατί υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Δεν είσαι άμεσα θυγόμενος πολίτης. Μπορεί να είναι νομικό πρόσωπο, μπορεί να είναι ένωση προσώπων κλπ. Ενώ ο νόμος για το συνήγορο του πολίτη προβλέπει αυτή τη δυνατότητα, ο νόμος για το συμπαραστάτη του Δημότη δεν την προβλέπει. Προκειμένου να ξεπεράσουμε λοιπόν αυτό το φραγμό που υπάρχει, ακολουθούμε την εξής μέθοδο. Το Σύνταγμα λέει ότι καθένας ή πολλοί μαζί μπορούν να αναφέρονται στις αρχές. Επομένως, και οι σύλλογοι μπορεί να αναφέρονται σε εμάς. Το Σύνταγμα λέει ότι όποιος αναφέρεται στις αρχές έχει το δικαίωμα να λάβει απάντηση σύντομα, σε σύντομο χρονικό διάστημα, και να είναι και αιτιολογημένη. Οπότε, εφαρμόζοντας το Σύνταγμα, επιδιώκουμε να δώσουμε τη δυνατότητα και σε συλλόγους και σε επιτροπές κατοίκων, όπως είναι οι δικές σας, ώστε να δεχτούμε καταγγελίες και από αυτή την πλευρά και κάνοντας μια ερμηνεία λίγο πιο διευρυμένη, όχι ίσως τυπικά διαμεσολάβηση, όπως λέει ο Καλλικράτης, για να μην φανεί ότι παραβιάζουμε τον νόμο έτσι επεκτείνοντας και αθέμητα, ας πούμε, τις αρμοδιότητες. Τι κάνουμε? Κάνουμε διαβίβαση. Όταν θα έρθει μια καταγγελία, θα τη διαβιβάσουμε λοιπόν στην αρμόδια υπηρεσία, εννοώντας ότι πρέπει να απαντήσει η δημόσια υπηρεσία, η δημοτική υπηρεσία του Δήμου. Και έτσι, με αυτόν τον τρόπο, έχουμε κάπως διευρύνει το εύρος των υποκειμένων που μπορούν να απευθυνθούν με καταγγελία. Τώρα, ποιες είναι οι υπηρεσίες του Δήμου? Έχουμε τώρα πια 3 γενικές διευθύνσεις, ξέρετε ποιες είναι, οι οποίες αναλύονται σε ειδικότερες διευθύνσεις. Αυτός είναι ο κεντρικός Δήμος που λέμε. Η Διεύθυνση της Δημοτικής Αστυνομίας, η Διεύθυνση Εμπορίου και Ανάπτυξης, η Διεύθυνση Πρασίνου, η Διεύθυνση Καθαριότητας, η Διεύθυνση Αστικής Κατάστασης, όλες αυτές οι διευθύνσεις. Τα τμήματά τους. Κάθε διεύθυνση αναλύεται σε τμήματα. Όταν έχετε να καταγγείλετε κάτι για όλη αυτή τη δομή, τη διοικητική του Δήμου Αθηναίων, έρχεστε σε εμάς. Είναι οι δημοτικές επιχειρήσεις που σας είπα ποιες είναι τα νομικά πρόσωπα του Δήμου, όπως για παράδειγμα το Προφοκομείο. Για αυτές τις περιπτώσεις μπορείτε να έρθετε σε εμάς και να διαμεσολαβήσουμε. Τώρα, είχαμε μια σειρά από καταγγελίες συλλόγων και επιτροπών κατοίκων στο διάστημα αυτό. Θα σας πω πολύ συνοπτικά για κάθε κοινότητα τι έγινε, χωρίς να κατονομάζω το Σύλλογο ή την Επιτροπή. Φυσικά, όλη η διαδικασία αυτή που θα σας αναφέρω είναι αναρτημένη στην ιστοσελίδα του συμπαραστάτη του Δημότη και της επιχείρησης. Κάθε καταγγελία που δεχόμαστε αναρτάται ως τίτλος στο site μας, cityofathens.gr/συμπαραστάτης, και εκεί μπορεί κάποιος να παρακολουθήσει και ποια είναι η εξέλιξη. Δηλαδή, υποβλήθηκε σήμερα, την επόμενη μέρα έγινε η διαμεσολάβηση, εστάλει το χρέος της διαμεσολάβησης, την μεθεπόμενη μέρα έχουμε την απάντηση της υπηρεσίας, μπορεί να έχουμε αποκατάσταση, όλα αυτά αναρτώνται την μέρα που τα έχουμε στο site του συμπαραστάτη. Στην πρώτη δημοτική κοινότητα, λοιπόν, είχαμε από 2 συλλόγους καταγγελία μέσα στο 2012. Η πρώτη καταγγελία αφορούσε την παράνομη στάθμευση στην πλατεία Κολονακίου. Ήταν λίγο γενικά διατυπωμένη και έτσι γενικά διατυπωμένη μας απαντήθηκε και από τη Δημοτική Αστυνομία. Είπε δηλαδή η Δημοτική Αστυνομία ότι, κοιτάξτε, το πρόβλημα της παράνομης στάθμευσης το έχουμε αντιμετωπίσει επιβάλλοντας αυτό τον αριθμό κλήσεων. Ήταν κάποιες χιλιάδες κλήσεις για κάποιο συγκεκριμένο χρονικό σημείο. Μέχρι κάποιο χρονικό σημείο. Από εκεί και πέρα, εμείς θέλαμε να εξειδικεύσουμε για να λυθεί το πρόβλημα, να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι. Καλέσαμε το Σύλλογο λοιπόν να μας πει ποια είναι η συγκεκριμένη τρόπη, ποια είναι ενδεχομένως τα ίδια τα αυτοκίνητα που είναι παραβατικά σε στάθμευση, και διαβιβάσαμε αυτά τα στοιχεία στη Δημοτική Αστυνομία με σκοπό βέβαια να επιβάλλει τις κλήσεις και να γίνει πιο εντατικός ο έλεγχος στην πλατεία αυτή. Και πράγματι ο έλεγχος έγινε πιο εντατικός, τουλάχιστον με βάση τις διαβεβαιώσεις της Δημοτικής Αστυνομίας, αλλά και από καταγγελίες που είχαμε μετά από δημότες που τους είχαν επιβληθεί πρόστιμα στην πλατεία Κολονακίου, που έπρεπε μετά να πάρουμε την άλλη θέση και να δούμε όντως ήταν νόμιμη η επιβολή προστίμου. Αλλά δεν θα μπω τώρα στις καταγγελίες των δημοτών.
Η δεύτερη μεγάλη καταγγελία που είχαμε από την πρώτη δημοτική κοινότητα αφορούσε την όχληση από τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο πρόβλημα που υπάρχει στο σύνολο του Δήμου Αθηναίων. Τουλάχιστον αυτό είναι ο μεγαλύτερος όγκος καταγγελιών που έχουμε από τους δημότες αλλά και από τους συλλόγους και τις επιτροπές κατοίκων. Η όχληση από τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Ο συγκεκριμένος σύλλογος, όσον αφορά την πρώτη κοινότητα, μας έκανε μια πρόταση. Μας είπε να κάνουμε ειδική πρόταση για την αλλαγή του κανονιστικού πλαισίου. Ήταν πολύ συγκεκριμένο. Μας είπαν ότι αντί για τις 3 παραβάσεις, να ζητήσουμε να περιοριστεί σε 2 παραβάσεις η δυνατότητα για την σφράγιση του καταστήματος. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό θα προϋπέθετε την επεξεργασία του συνολικού κανονιστικού πλαισίου για τα καταστήματα, κάτι που το κάνω αυτή την περίοδο. Θα καταθέσουμε, θεωρώ, στο τέλος του μήνα μια συνολική πρόταση στο Δήμο για το πώς πρέπει να βελτιωθεί η ποιότητα των κανονιστικών πράξεων, ώστε να είναι πιο αντικειμενικά τα κριτήρια με τα οποία τα συμβούλια των δημοτικών κοινότητων δίνουν ή δεν δίνουν τις άδειες στα καταστήματα. Αυτό που περιοριστήκαμε να κάνουμε στη συγκεκριμένη περίοδο που ήταν το φθινόπωρο του 2012 ήταν ότι εντάξει, δεχόμαστε την καταγγελία σας, θα αναφέρουμε το πρόβλημα στην ετήσια έκθεση που είναι το κεντρικό έγγραφο του συμπαραστάτη του Δημότη που συζητείται στην μεγάλη συνεδρίαση που κάνει ο Δήμος στην απολογιστική στο τέλος του έτους. Η ετήσια έκθεσή μας αναρτήθηκε βέβαια το Φεβρουάριο του 2013 στο site και έχουμε αναφερθεί στη συγκεκριμένη πρόταση που υπάρχει από τον Σύλλογο, αλλά δεν θα περιοριστούμε εκεί. Όπως σας είπα, θα εξεργαστούμε και την πρόταση αυτή στη γενικότερη ειδική πρόταση που θα υποβάλουμε στο Δήμαρχο. Δεύτερη δημοτική κοινότητα, δεν έχω κάποια καταγγελία από Επιτροπή ή Σύλλογο Κατοίκων. Στην τρίτη δημοτική κοινότητα είχαμε ούτε και εκεί ακριβώς καταγγελία από Σύλλογο, Επιτροπή ή κάτι τέτοιο. Είχαμε όμως καταγγελία από δημότη, ο οποίος υποφέρει πάλι από λειτουργία καταστημάτων υγειονομικού ενδιαφέροντος και η καταγγελία του συνοδευόταν από ένα μεγάλο αριθμό υπογραφών. Ήταν πάνω από 60 υπογραφές. Γι' αυτό το λόγο, αν και ήταν τελείως άτυπο, ήταν με συλλογή υπογραφών, την εντάσσω σε αυτή την παρουσίαση. Τι κάναμε? Ήτανε η τρίτη δημοτική κοινότητα. Έτσι, το πρόβλημα στα Πετράλαινα, όπως ίσως ξέρετε και από τον τύπο και όσοι κατοικείτε εκεί. Είναι πάρα πολύ οξύ το πρόβλημα από την όχληση που προκαλείται από τη λειτουργία των καταστημάτων υγειονομικού ενδιαφέροντος. Στείλαμε στη Δημοτική Αστυνομία πρώτα να μας πει τι ελέγχους έχει κάνει, γιατί η καταγγελία αφορούσε και τη Δημοτική Αστυνομία ότι δεν είναι επαρκής στους ελέγχους της. Η Δημοτική Αστυνομία απάντησε και φάνηκε ότι είχε κάνει, εν πάση περιπτώσει, κάποιους ελέγχους και γι' αυτόν τον λόγο στη συνέχεια κάναμε μια σύσκεψη διαμεσολάβησης. Καλέσαμε κατοίκους και καλέσαμε και εκπροσώπους της Δημοτικής Αστυνομίας για να συζητήσουμε πώς θα γίνει καλύτερα ο έλεγχος. Διαπιστώθηκε τελικά ότι το πρόβλημα δεν ήταν μόνο στη Δημοτική Αστυνομία, δεν ήταν κυρίως στη Δημοτική Αστυνομία, αλλά στη διαβίβαση των ελέγχων της Δημοτικής Αστυνομίας στην υπηρεσία που επιβάλλει τα πρόστιμα ή στην υπηρεσία που επιβάλλει τις άλλες κυρώσεις, όπως είναι η άρση των τραπεζοκαθισμάτων κλπ. Τα σφραγίσματα, οι σφραγίσεις κλπ. Έτσι λοιπόν είδαμε ότι εκεί είναι πιο πολύ εστιασμένο το πρόβλημα. Έχουμε στείλει επιστολή και περιμένουμε, δεν έχει απαντηθεί ακόμα από την Διεύθυνση Εμπορίου και Ανάπτυξης που είναι η αρμόδια για αυτά τα πράγματα. Θα επιμείνουμε κι άλλο, όπως σας είπα πριν, για το θέμα αυτό θα ασχοληθούμε και με ειδική πρόταση για τη βελτίωση του κανονιστικού πλαισίου. Για την τέταρτη και την πέμπτη δημοτική κοινότητα επίσης δεν έχουμε από επιτροπές και συλλόγους κατοίκων καταγγελίες. Έχουμε βέβαια πολλές καταγγελίες από πολίτες και από επιχειρήσεις. Έρχομαι στην έκτη δημοτική κοινότητα. Εδώ, όπως ξέρετε, υπάρχουν πολλά προβλήματα στην έκτη δημοτική κοινότητα. Θα αναφερθώ σε 2 κυρίως κεφάλαια καταγγελιών που αντιμετωπίσαμε. Το πρώτο αφορούσε τη Δημοτική Αγορά Κυψέλης. Μια κίνηση κατοίκων ζήτησε να ξαναλειτουργήσει η Δημοτική Αγορά Κυψέλης, που θυμίζω ότι είναι ένα ακίνητο του Δήμου Αθηναίων στην Κυψέλη, που ύστερα από επέμβαση της αστυνομίας και αφαίρεση των ανθρώπων που δραστηριοποιούνταν εκεί και είχαν καταλάβει το χώρο, σφραγίστηκε. Έμεινε σφραγισμένη. Η καταγγελία μας έγινε τον Νοέμβριο, δηλαδή από τον Αύγουστο μέχρι τον Νοέμβριο δεν ήταν ανοιχτός ο χώρος και έπρεπε να δούμε τι θα κάνουμε. Επειδή ο χώρος έχει κηρυχθεί νεότερο μνημείο, σύμφωνα με την νομοθεσία για τα νεότερα μνημεία πρέπει να εξασφαλίζεται η πρόσβαση σε αυτό. Άρα σίγουρα έπρεπε να είναι ανοιχτό. Έπρεπε δηλαδή να μπορεί το κοινό να έρχεται και να το επισκέπτεται. Οπότε, ύστερα από μια έρευνα που κάναμε, εκδόθηκε η ειδική πρόταση 4 του 2012, που η εισήγηση ήταν ότι
Πρώτα απ' όλα, η διαβούλευση που ξεκίνησε ο Δήμος έπρεπε να γίνει με πιο θεσμικό τρόπο, γιατί είχε ξεκινήσει ο Δήμος μια διαβούλευση, αλλά δεν ακολούθησε αυτά που λέει ο Καλλικράτης για το πώς γίνονται οι διαβουλεύσεις, άρα έπρεπε να γίνει έτσι. Έπειτα, αυτό που έγινε ως διαβούλευση έπρεπε να είχαν ανακοινωθεί τα αποτελέσματα που δεν ανακοινώθηκαν ποτέ, άρα είχαμε ένα ζήτημα διαφάνειας. Επίσης, έπρεπε να ανακοινωθούν σωστά τα αποτελέσματα, γιατί είχαμε και μια καταγγελία μετά ότι και ο τρόπος με τον οποίο κυκλοφόρησαν τα αποτελέσματα της διαβούλευσης στο διαδίκτυο και η παραμετροποίηση που είχε γίνει σε ένα πίνακα δεν ήταν ακριβής με βάση αυτά που είχαν υποβάλει οι σύλλογοι και οι επιτροπές κατοίκων και επαγγελματιών. Και είπαμε ότι αφού και η Δημοτική Αρχή είχε πει ότι ενδιαφέρεται να συνεχίσουν κάποιες δραστηριότητες πολιτιστικού περιεχομένου στην Δημοτική Αγορά Κυψέλης, θα μπορούσε να συνεχιστεί και αυτό. Αυτό βέβαια προκάλεσε ιδιαίτερη ένταση αυτή η ειδική πρόταση σε συλλόγους και επιτροπές κατοίκων οι οποίοι δεν συμφωνούσαν κυρίως με το τελευταίο σκέλος, δηλαδή του να συνεχίσουν να γίνονται πολιτιστικές δράσεις, τουλάχιστον όπως γίνονταν μέχρι τότε. Και αυτοί οι σύλλογοι που δεν συμφωνούσαν με αυτό το τελευταίο σκέλος ήρθαν στο γραφείο μας και υπέβαλαν τις δικές τους καταγγελίες σε σχέση με ένα κεφάλαιο που αφορούσε τη Δημοτική Αγορά Κυψέλης, που οφείλω να ομολογήσω ότι δεν το είχαμε λάβει υπόψη και που ως προς αυτό όντως ήταν λυπής η ειδική πρόταση που βάλαμε στον Δήμαρχο. Δηλαδή ότι υπήρχαν άνθρωποι που χρησιμοποιούσαν την υποδομή αυτή, χρησιμοποιούσαν την ίδρυυση, το ηλεκτρικό ρεύμα κλπ. Χωρίς ποτέ φυσικά να έχουν λογοδοτήσει και χωρίς ποτέ να έχουν αναλάβει βέβαια και την ευθύνη του κόστους. Πράγμα το οποίο διαχέεται μετά στα δημοτικά τέλη και επιβαρύνει πολίτες οι οποίοι μπορεί να μην συμμετείχαν σε αυτό. Δεν είχε ληφθεί η απόφαση ποτέ επίσημα για το πώς θα λειτουργούσε. Ήταν μια κατάληψη ή μια αυτοδιαχείριση, όπως θέλετε πείτε την. Οπότε αυτό ήταν κάτι το οποίο έπρεπε να λάβουν υπόψη οι υπηρεσίες του Δήμου. Στείλαμε λοιπόν ένα έγγραφο στο οποίο ρωτήσαμε τι έχετε κάνει για να μετρήσετε ποια έξοδα έχουν γίνει, πώς θα καταλογιστεί αυτό το ποσό που δαπανήθηκε. Φυσικά δεν υπήρχε κανένα απολύτως αποτέλεσμα, και γιατί ούτε και οι ίδιοι είχαν τη μεθοδολογία για το πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό αναφέραμε στην ετήσια έκθεση πια ότι τέτοιου είδους δράσεις θα πρέπει να παρακολουθούνται από την αρχή και να καταγράφονται όλες οι φθορές που μπορεί να γίνονται για να είναι εφικτός μετά και ο καταλογισμός. Μείναμε βέβαια σε αυτή την πρόταση και να δούμε τι θα γίνει από εδώ και πέρα σε σχέση με τέτοιου είδους περιπτώσεις. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο κεφάλαιο που αφορά την Κυψέλη, η Δημοτική Αγορά Κυψέλης. Όπως ξέρετε, στη συνέχεια η Δημοτική Αγορά Κυψέλης άνοιξε σε ένα μέρος και ήδη 2 χώροι της έχουν αφιερωθεί σε σημείο εξυπηρέτησης Δημότη και σε κέντρο εξυπηρέτησης πολιτών. Και βέβαια τότε που έγιναν τα γένεια αυτών των χώρων, ο Δήμαρχος είπε ότι θα ξεκινήσει πάλι μια διαβούλευση για το ποιο θα είναι το μέλλον των υπόλοιπων χώρων της Δημοτικής Αγοράς Κυψέλης. Εγώ θεωρώ ότι οι διαβουλεύσεις δεν πρέπει να γίνονται έτσι. Πρέπει να γίνονται συγκεκριμένα, θεσμικά, μέσα από τη Δημοτική Επιτροπή Διαβούλευσης. Είναι όργανο που το προβλέπει ο Καλλικράτης. Πρέπει να λαμβάνονται υπόψη οι αποφάσεις του Συμβουλίου της Δημοτικής Κοινότητας, γιατί είναι ένα θέμα τοπικού ενδιαφέροντος που υπάρχουν άμεσα αιρετοί εκπρόσωποι των πολιτών και πρέπει να εισακούονται, και φυσικά πρέπει να εισακούονται και οι επιτροπές και οι σύλλογοι κατοίκων. Το δεύτερο μεγάλο κεφάλαιο που αφορά την έκτη δημοτική κοινότητα είναι και πάλι τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος και κυρίως οι αδειοδοτήσεις. Στην έκτη δημοτική κοινότητα έχουμε μια ιδιομορφία. Οι σύλλογοι και οι επιτροπές κατοίκων που δραστηριοποιούνται ενεργά και παρακολουθούν τα συμβούλια είναι πάρα πολύ ενημερωμένοι σε σχέση με το κανονιστικό πλαίσιο και κάνουν ένα πάρα πολύ στενό μαρκάρισμα στο Συμβούλιο αλλά και στη Διεύθυνση Εμπορίου και Ανάπτυξης που δίνει τις άδειες για τα καταστήματα. Ξέρουν πολύ καλά την νομοθεσία και μπράβο τους, γιατί έτσι πρέπει να είναι οι ενεργοί πολίτες. Πρέπει να το ψάχνουν, να μην περιμένουν τα πάντα να τους έρθουν έτοιμα από διάφορες υπηρεσίες. Αυτοί πάνε, οχλούν τις υπηρεσίες. Κάποια στιγμή πήγε το ΣΔΟΕ από πρόσκληση, νομίζω, στη Διεύθυνση Εμπορίου και Ανάπτυξης. Και όταν δεν είναι πλήρεις οι απαντήσεις, όταν δεν είναι τεκμηριωμένες, επαρκείς και νομικά βάσιμες, έχουν έρθει καταγγελίες σε εμάς που επισημαίνουν τις αντιφατικότητες που υπάρχουν, κυρίως στην καταγραφή των προβλημάτων, στην καταγραφή των παραβάσεων από τη Δημοτική Αστυνομία και στη μη επιβολή των κυρώσεων από τη Διεύθυνση Εμπορίου και Ανάπτυξης. Εκεί έχουμε εντοπίσει όντως ότι δεν είναι και τόσο καλά επικαιροποιημένο το τμήμα Εμπορίου και Ανάπτυξης ώστε να επιβάλλει ή τουλάχιστον έτσι φαίνεται, ώστε να επιβάλλει τις κυρώσεις που προβλέπει ο νόμος. Δεν είναι καλά συντονισμένα τα δύο αρχεία. Στην τελευταία δημοσιογράφηση που έκανα, τους είπα ότι πρέπει να μας πείτε συγκεκριμένες. Πρέπει να λυθεί αυτό το πρόβλημα. Πρέπει όταν έχουν καταγραφεί παραβάσεων από το Δημοτικό Αστυνομικό Τμήμα, όσο δεν το έχουμε ακόμα, εν πάση περιπτώσει,
ή ό,τι υπάρξει μετά από αυτό, κατευθείαν η παράβαση πρέπει να διαβάζεται. Έχουμε ηλεκτρονικούς υπολογιστές, έχουμε διαδίκτυο, να διαβάζεται στη Διεύθυνση Εμπορίου και Ανάπτυξης και να μην καθυστερεί ούτε μία μέρα η επικαιροποίηση των στοιχείων αυτών. Και να κλείνει όποιο κατάστημα είναι παράνομο. Τελείωσε. Δηλαδή, σε αυτό δεν πρέπει. Συμφωνώ απολύτως με τους κατοίκους σε αυτό και θα τους υποστηρίξω όσο πιο πολύ μπορώ. Και πρέπει να σας πω και ότι μέχρι στιγμής, επειδή κλείσαμε ένα χρόνο χωρίς να θέλουμε να προκαλέσουμε πολύ σημαντικές ρήξεις, από εδώ και πέρα όμως θα περάσουμε στο επόμενο στάδιο, που θα είναι και η διαβίβαση στον εισαγγελέα των περιπτώσεων εκείνων που θεωρούμε ότι ενδεχομένως να υπάρχουν και φαινόμενα ποινικής παράβασης καθήκοντος. Γιατί θα πρέπει πια και η δικαιοσύνη να ενεργοποιηθεί όταν βλέπουμε ότι υπάρχουν διάφορες ενδεχομένως υπόνοιες ή ολιγορίες από την πλευρά των δημοτικών υπηρεσιών να επιβάλλουν τις κυρώσεις που πρέπει. Και πάω στην 7η Δημοτική Κοινότητα. Στην 7η Δημοτική Κοινότητα έχουμε 3 κυρίως περιπτώσεις. Οίκη ανοχής. Ένας σύλλογος έκανε μια καταγγελία γιατί η οίκη που είχε 2 σκέλη. Το πρώτο σκέλος ήταν ότι οι πινακίδες των οίκων ανοχής υπήρχαν πάρα πολλές πινακίδες οι οποίες δεν ήταν σύμφωνες με τον νόμο για την υπεύθυνη διαφήμιση. Στείλαμε τη Δημοτική Αστυνομία, η Δημοτική Αστυνομία κατέγραψε τις παράνομες διαφημιστικές πινακίδες και στη συνέχεια η υπόθεση πήρε τον δρόμο της προς την επιβολή κυρώσεων από τα αρμόδια τμήματα του Δήμου. Το δεύτερο ήταν ότι ο συγκεκριμένος σύλλογος είχε καταγγείλει πολλές φορές ότι δεν συζητείται το πρόβλημα των οίκων ανοχής, όπως έχει ζητήσει πολλές φορές από το Δημοτικό Συμβούλιο και από την Επιτροπή Ποιότητας Ζωής. Υπήρχε μάλιστα και έγγραφο του συνηγόρου του πολίτη, προγενέστερο, που έλεγε ότι πρέπει κάποια στιγμή ο Δήμος Αθηνών να συζητήσει τα θέματα που βάζει αυτός ο σύλλογος. Εμείς το στείλαμε στην Επιτροπή Ποιότητας Ζωής, πέρασε από το Δημοτικό Συμβούλιο και το Δημοτικό Συμβούλιο έχει φτιάξει μια ειδική επιτροπή αυτή τη στιγμή που θα συζητήσει το πρόβλημα των οίκων ανοχής στην 7η Δημοτική Κοινότητα και νομίζω και γενικότερα, όχι μόνο στην 7η Δημοτική Κοινότητα. Άρα, το ένα κεφάλαιο ήταν αυτό. Καταφέραμε να ενεργοποιήσουμε και να κάνουμε να εισακουστεί ένα σύλλογος που είχε μια διαχρονική περιφρόνηση, όπως χαρακτηριστικά έγραφε στην καταγγελία του. Το δεύτερο πολύ ενδιαφέρον θέμα ήταν η κατεδάφιση του θεάτρου Μπάντμιντον στο Γουδί. Μια επιτροπή είπε ότι τι γίνεται εδώ, έχουμε την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, το Μπάντμιντον είναι αυθαίρετο, ο Δήμος πρέπει να λάβει τα μέτρα για να το κατεδαφίσει. Πρέπει να απελευθερωθεί ο χώρος και να γίνει επιτέλους το Μητροπολιτικό Πάρκο στο Γουδί. Και εδώ κάναμε διαβίβαση, γιατί όπως σας είπα δεν έχουμε άμεσα θυγόμενους, πρέπει να έχουμε άμεσα θυγόμενους για να κάνουμε διαμεσολάβηση. Και βέβαια μας την έφερε ο κύριος Ζούνης, ο οποίος είναι διευθυντής της Διεύθυνσης Εμπορίου και Ανάπτυξης, γιατί πολύ απλά το συγκεκριμένο ακίνητο, λόγω του ότι είναι ολυμπιακό ακίνητο, δεν υπάγεται στις αρμοδιότητες του Δήμου Αθηναίων, αλλά είναι ευθύνη της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού του Υπουργείου Πολιτισμού να ασκήσει τις αρμοδιότητες της και να προχωρήσει. Παρ' όλα αυτά δεν κατεβάζουμε τα χέρια, παρακολουθούμε κατά πόσο θα συνεχιστεί η εφαρμογή της απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας, παρόλο που δεν ανήκει και αυτό στις δικές μας αρμοδιότητες. Και το τρίτο για την 7η Δημοτική Κοινότητα, και θα κλείσω αυτή την παρουσίαση, αφορά το χώρο πρασίνου στην Οδό Βαλτινών. Είναι πίσω από τα δικαστήρια της Ευελπίδων ένας χώρος πρασίνου, πλήρως εγκατελειμμένος, σε πολύ κακά χάλια. Εμείς οι δικηγόροι που περνάμε και από πίσω για να βγούμε στην Αλεξάνδρα, το ξέρουμε πολύ καλά τον χώρο. Μια ομάδα πολιτών, πολλές υπογραφές πάλι, έκανε μια καταγγελία ότι έχει εγκαταλειφθεί πλήρως ο χώρος αυτός, υπάρχουν πάρα πολλά σκουπίδια, υπάρχει πρόβλημα. Στείλαμε σε 3 διευθύνσεις το θέμα: στη Διεύθυνση Πρασίνου, στη Διεύθυνση Κοινόχρηστων Χώρων, στη Διεύθυνση Καθαριότητας. Και οι 3 μας είπαν ότι δεν είμαστε αρμόδιοι γιατί ο χώρος αυτός έχει περάσει στην περιφέρεια. Παρ' όλα αυτά και προς τιμήν τους, αναγνώρισαν ότι εντάξει, μέχρι να ενεργοποιηθεί η περιφέρεια θα μπορεί να έχει περάσει πάρα πολλής χρόνος, οι δημότες μας είναι που ενδιαφέρονται, επομένως ξεκίνησαν δράσεις, έκαναν το καθάρισμα των πλατιών, κατέγραψε η κοινόχρηστη χώρη ότι υπάρχει πρόβλημα στην περίφραξη που δρομολόγησαν να διορθωθεί και η υπηρεσία καθαριότητας το έβαλε στον τακτικό προγραμματισμό για την καθαριότητα. Δηλαδή βλέπουμε ότι ακόμα και μια περίπτωση στην οποία δεν έχει αρμοδιότητα ο Δήμος σύμφωνα με το νομικό πλαίσιο, ύστερα από μια δικιά μας μικρή παρέμβαση και φυσικά από την πίεση των κατοίκων που ήταν αρκετές υπογραφές, προχώρησε σε αυτές τις ενέργειες. Τώρα, σας έχω καλέσει γιατί θεωρώ ότι μπορούμε να έχουμε πολύ μεγαλύτερη συνεργασία, να ενισχυθεί και η δική μας αποτελεσματικότητα και η δική μας φωνή στο Δήμο Αθηναίων όταν έχουμε καταγγελίες από επιτροπές κατοίκων. Διότι, κατά τα ψέματα,
πλησιάζουν και οι δημοτικές εκλογές, όπως ξέρετε, όλοι λογοδοτούν, όλοι θα ευαισθητοποιηθούν ακόμα περισσότερο ενδεχομένως όταν δουν ότι σύλλογοι πια είναι αυτοί οι οποίοι αξιώνουν την επίλυση των προβλημάτων της πόλης. Και είμαι εδώ για να σας ενημερώσω για όλα αυτά που σας είπα, για να σας καλέσω να ενημερώσετε και εσείς τα μέλη που δεν είναι σήμερα μαζί μας, των δικών σας συλλόγων και των επιτροπών, να τους πείτε ποια είναι η δουλειά που κάνουμε, αυτή η περιορισμένη δουλειά που δεν επιβάλλουμε κυρώσεις, που δεν είναι δεσμευτικές οι αποφάσεις μας, αλλά που σε αντίθεση με μια δικαστική απόφαση που είναι αυτή και τελείωσε, εμείς μπορεί να επανέλθουμε και να ξαναεπανέλθουμε και να ζητήσουμε με διάφορους τρόπους έτσι, πιο ευέλικτους την επίλυση των προβλημάτων. Να ενημερώσετε λοιπόν τα υπόλοιπα μέλη σας γι' αυτό και να χρησιμοποιήσετε τα έγγραφά μας στις αξιώσεις σας, στις διεκδικήσεις σας, όταν θα πάτε να κάνετε μια αναφορά ευθέως στο Δημοτικό Συμβούλιο, να χρησιμοποιήσετε και τα δικά μας τα πορίσματα, είναι όλα αναρτημένα στο διαδίκτυο, όσα σας εξυπηρετούν φυσικά κλπ. Και γι' αυτό το λόγο προτείνω να συστηματοποιήσουμε αυτή τη συνεργασία υπογράφοντας αυτά τα πρωτόκολλα συνεννόησης, όπως τα έχουμε διατυπώσει, που δεν είναι τίποτα άλλο παρά όλα αυτά που σας είπα, συμπυκνωμένα σε ένα έγγραφο, στο οποίο λέμε ότι σας αναγνωρίζουμε ως θύλακες συγκέντρωσης καταγγελιών, γιατί είστε πολύ κοντά και στους υπόλοιπους συμπολίτες μας, που μπορείτε να τους παροτρύνετε να μην σιωπήσουν και να καταγγείλουν το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν, να μας φέρετε τις καταγγελίες τους και να προχωρήσουμε, να μεθοδεύσουμε την επίλυσή τους. Κάνουμε λοιπόν αυτή την εκδήλωση προκειμένου να δώσουμε το λόγο σε εσάς. Έχω πει πάρα πολλά. Τώρα νομίζω το βήμα πρέπει να δοθεί στις επιτροπές και στους συλλόγους. Και σε κάθε περίπτωση, όποιοι θέλετε, περιμένω, αν θέλετε, να υπογράψουμε και αυτό το πρωτόκολλο, το οποίο δεν σας δίνει περισσότερα ή λιγότερα δικαιώματα, έτσι κι αλλιώς είμαστε μια ανεξάρτητη αρχή. Φερόμαστε σε όλους με απολύτως ακριβοδίκαιο και ίση μεταχείριση, τρόπο και ίση μεταχείριση. Αλλά σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι θα είναι κάτι θετικό, μπορείτε να το παρουσιάσετε και στα μέλη σας ως κάτι που βγήκε, αν θέλετε, από αυτή την συνάντηση. Σας ευχαριστώ πολύ και είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι προκύψει κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης.